Είμαστε μόνοι. Μου φαίνεται πως κάποιος είναι εκεί. Είμαστε μόνοι. Κλείσε την πόρτα. Δεν έχω κλειδώσει. Κλείσε το παράθυρο. Το έχω κλείσει. Μη στέκεσαι εκεί, θα σε δουν. Νίνα, είμαστε μόνοι. Κανείς δεν τα. Κανείς δεν μας ακούει. Είμαστε μόνο εσύ και εγώ. Είμαστε μόνοι. Ναι. Σαν συγγραφέας, σου αρέσει η ησυχία και η απομόνωση. Έτσι δεν είναι? Καμιά φορά. Εγώ θα τα ήθελα πάντα. Θα κρυφτείς μαζί μου. Νίνα, δεν χρειάζεται να το ξέρω. Όχι κάτω το γραφείο. Εδώ. Να κρυφτούμε εδώ. Νίνα, από ποιον κρυφόμαστε? Από το δώριο. Μ' αγαπά, δεν μ' αγαπά. Μ' αγαπά, δεν μ' αγαπά. Μ' αγαπά, δεν μ' αγαπά. Σ' αγαπώ. Το ξέρω. Μ' αγαπά, δεν μ' αγαπά. Μ' αγαπά. Κάθε μορφή ζωής. Κάθε μορφή ζωής που ολοκλήρωσε το θλιβερό της κύκλο. Έχει σβήσει. Πόσο όμορφο ήμασταν παλιά κόστια θυμάσαι. Πόσο βαρύνια, θερμή και αγνή ήταν η ζωή μας. Τώρα είναι κακός. Κακός. Λέξη είναι. Ακούγεται όπως τη νιώθεις. Και είναι δίπλα μας. Μας γυροφέρνει και παραμονεύει. Και αυτή η αναμονή μας γοητεύει. Να παραμόνευε η καλοσύνη. Παράξενο. Ποιο? Κανένας από τους δυο μας δεν θυμάται εκείνο το φιλί. Νίνα. Νίνα. Εσύ. Ήξερα πως ακούσουν είχα ένα προαίσθημα σαν την μητέρα μου. Ένα προαίσθημα που σε γυρίσεις σε μένα. Ποτέ δεν έφυγα. Σε περίμενα τόσο καιρό. Σε περίμενα τόσο καιρό για να γυρίσεις. Σε γύρευα παντού, φώναζα το όνομά σου, φιλούσα το χώμα που είχες σταυρίσει. Εδώ ήμουν πάντα. Εδώ στο γραφείο σου. Πέρασα τόσο φιλικά. Πήγα όμως ένα μυθισμένο σε πόλη. Μόνος με τις λέξεις μου. Τις άκουγες καταπληκτικές λέξεις σου. Τώρα το βλέπω όλο και πιο καθαρά. Πως όλα είναι μια χαρά. Νίνα! Άνοιξε τις πόρτες. Να μας δουν όλοι. Να μας ακούσουν όλοι. Είσαι πανέμορφη. Φυλάω το χώμα που πατάς. Σε ευχαριστώ που ήρθες. Τώρα με κάνετε. Θα σου φέρνω πίτα. Δεν θα σε καταραστώ ποτέ. Δεν θα σκίσω ποτέ τα γραμματά σου. Άγνωστε μαζί για πάντα. Δεν θα με πια μόνος. Ό,τι γράφω θα είναι γεμάτο με χρώμα και φως. Μπορείς να φύγω τώρα. Μπορώ να έρθω μαζί σου. Φυσικά μωρέ. Βρήκαμε τον δρόμο μας. Βρήκαμε το επάγγελμά μας. Μια ιδέα για ένα διοίκημα. Τι ευτυχισμένοι. Πόσο γαλήνια και χαρούμενη είναι η ζωή μας.